στα προηγούμενα χρόνια, όταν μερικοί άνθρωποι, ανάμεσα στους οποίους και εγώ, προσπαθήσαμε να μιλήσουμε με έναν πιο προσωπικό και με έναν πιο δημιουργικό τρόπο για αυτές τις έννοιες, πατρίδα, ο Θεός, η πίστη, η ταυτότητα, η ελληνική ιδέα, μας βγάλανε γραφικούς. Λιδωρηθήκατε πράγματι. Επικράτησε λοιπόν μια άλλη κουλτούρα που τα σνομπάρει αυτά τα πράγματα. Ναι, αλλά αυτά τα ερωτήματα υπάρχουν μέσα στην κοινωνία. Είναι ζωτικά ερωτήματα, είναι ερωτήματα νοήματος. Και επειδή δεν απαντήθηκαν αυτά, κενό δεν μπορεί να υπάρξει. Το κενό αυτό ήρθε να το καλύψει με βάρβαρο τρόπο η Χρυσή Αυγή, ο εθνικισμός, τα δεν ξέρω ποια. Αυτό έγινε. Το θέμα είναι τι κάνει η άλλη πλευρά όμως. Η πλευρά εκείνη που θεωρεί ότι η λέξη πατρίδα είναι όνειδος. Δεν πρέπει λοιπόν αυτά τα πράγματα να τα σκεφτούν οι εφημερίδες, τα πανεπιστήμια, η Ακαδημία Αθηνών, οι σύλλογοι των λογοτεχνών, τα σωματεία και οι ατομικές φωνές βέβαια, δεν λέω. Αλλά δυστυχώς και οι ατομικές φωνές στα προηγούμενα χρόνια στην πλειοψηφία τους, για να μπορούν να εξασφαλίσουν το χειροκρότημα, κολακεύανε ας πούμε τον κόσμο. Πολύς λαϊκισμός στην Ελλάδα. Είχατε πει κάποτε είναι το καλύτερο οικόπεδο στον κόσμο η Ελλάδα. Το καλύτερο οικόπεδο. Είμαστε το καλύτερο οικόπεδο στο χειρότερο περιτύλιγμα. Η Ελλάδα. Δεν σας έχω πει την ιστορία τι διηγούνται οι Ρώσοι καλόγεροι για την ομορφιά της Ελλάδος. Για πείτε μας. Μοίραζε ο Θεός στα έθνη γη. Πήγαν όλοι, πήραν, οι Έλληνες ως συνήθως τελευταίοι. Δεν έχει μείνει τίποτα για σας, λέει ο καλός Θεός. Πώς εμείς θα ήμουν χωρίς. Ένας αρχός ήταν εγκαίρος. Δικαιολογούνται τώρα. Φιλοσοφούσαμε, θεολογούσαμε για σένα, συζητούσαμε, μπράβο σας, αλλά δεν έχει μείνει τίποτα. Και θα μείνουμε εμείς ανέστιοι και πένητες. Κάποιο δίκιο έχετε, λέει ο καλός Θεός, ξύνει τη φαλάκρα του. Τι να κάνουμε όμως που δεν έχει μείνει τίποτα. Άντε να, έχω εκεί στο Αιγαίο κρατημένη μια γη για τα γεράματά μου. Άντε πάτε τώρα να μείνετε εσείς και άμα είναι μπορεί να έρθω κι εγώ μαζί σας να ζήσω. Και τους έδωσε την Ελλάδα. Τι ωραία ιστορία ρε παιδί μου. Το καλύτερο οικόπεδο. Τι άλλο είναι η ελληνική ιδέα. Η Ορθοδοξία είναι μέσα. Γιατί υπάρχουν και άλλοι Ορθόδοξοι βέβαια. Είναι συγγενές αυτό. Ο Ελληνοορθόδοξος είναι έτσι. Συμπεριφέρεται έτσι, έτσι σκέπτεται. Είναι κι άλλο. Αλλά δεν μου έρχεται αυτή τη στιγμή. Αν το θυμηθώ θα σας το πω παρακάτω. Έχουμε να πούμε πολλά ούτως ή άλλως, κύριε Σαββόπουλε, και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά και να μας ταξιδεύετε πάντοτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.